Ξέρεις πως ένα παιδί από ένα μικρό χωριό της Κύπρου κατάφερε να δημιουργήσει μια επιχείρηση και να βοηθάει εκατοντάδες ανθρώπους κάθε χρόνο? Είμαι ο Ανδρέας Κλεοβούλου, ιδρυτής της Εστίας Γνώσης και από το 2016 βοηθούμε άτομα και εταιρείες να αντλούν κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση και επιχορηγήσεις. Σύμφωνα με τον κανονισμό de minimis, κάθε επιχείρηση στην Κύπρο δικαιούται να λάβει μέχρι 300.000 ευρώ κάθε 3 οικονομικά έτη σε επιχορηγήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπα, περίμενε, γιατί εδώ μιλούμε για σοβαρά λεφτά. Το μεγάλο σχέδιο γεωργοκτηνοτροφίας είναι εδώ και σε περιμένει με 60 εκατομμύρια ευρώ. Ρε κοπέγια, ο κοινοτάρχης κάνει θαύματα στο χωριό σας. Ήρθε η ώρα να το δείξουμε. Θέλεις καλύτερες αθλητικές εγκαταστάσεις στην κοινότητα σου? Υπάρχουν επιχορηγήσεις που μπορούν να το κάνουν πραγματικότητα. Εκατομμύρια ευρώ δίνονται κάθε χρόνο για επιχορηγήσεις και ο περισσότερος κόσμος δεν έχει ιδέα. Γιατί η απορία που γεννιέται είναι ποια? Τούτα τα ξενοδοχεία άραγε επιάσαν επιχορηγήσεις και με τι κριτήρια? Η Κύπρος έχασε 67 εκατομμύρια ευρώ που επιχορηγήσεις. Ρε, μα 67 εκατομμύρια ευρώ είναι και λίγα ριάγια. Και εσείς να τα στρέψετε πίσω ρε? Δεν τα καταφέρετε τα.